Σας παρακαλώ, δείτε όλοι αυτό το βίντεο, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Με ένα προεδρικό διάταγμα που πέρασε αθόρυβα, η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας ανοίγει το δρόμο για τη μετατροπή 16.000 ελληνικών οικισμών σε κέντρα προσωρινής φιλοξενίας λαθρομεταναστών. Ναι, καλά ακούσατε. Όποιο χωριό έχει κάτω από 2.000 κατοίκους, δηλαδή σχεδόν όλη η ελληνική ύπαιθρος, μπαίνει στο στόχαστρο. Το ονόμασαν και καλά ευελιξία δόμησης, που στην πράξη είναι σχέδιο αλλίωσης πληθυσμού. Και θα σας μιλήσω με μαθηματικά για να καταλάβετε ακριβώς τι συμβαίνει. 16.000 οικισμοί. Μία δομή με 100 το λιγότερο άτομα στην κάθε μία, μιλάμε για 1.600.000 λαθρομετανάστες διαμοιρασμένοι σε όλη την Ελλάδα. Και όλο αυτό με υπογραφή Μητσοτάκη. Εν τω μεταξύ, εμείς στη Φωνή Λογικής έχουμε βάλει ειδικούς, έχουμε βάλει επιστήμονες να κοστολογούν προγράμματα για να προσπαθήσουμε να κάνουμε τον Έλληνα να επιστρέψει στην επαρχία και να ζωντανέψει ξανά η παραγωγή. Και η κυβέρνηση τι κάνει, τοποθετεί εκεί ξένους για να ενθαρρύνουν την πολυπολιτισμικότητα. Αυτή που τόσο αρέσει στον Πρωθυπουργό. Είμαι υπερήφανος όταν πηγαίνω σε παρελάσεις και βλέπω μια κοινωνία η οποία μετατρέπεται σε πολυπολιτισμική σιγά σιγά. Η ελληνική επαρχία, η καρδιά της παράδοσης, ετοιμάζεται να εξαφανιστεί. Με τζαμιά αντί για εκκλησίες. Με αλλοδαπούς πληθυσμούς αντί για ελληνικές οικογένειες. Και φυσικά ούτε μας ρώτησε κανείς, ούτε αναγραφόταν σε κανένα προεκλογικό πρόγραμμα της Νέας Δημοκρατίας. Όλοι οι Έλληνες εντωμεταξύ πνιγόμαστε από την ακρίβεια, πνιγόμαστε από τη φορολογία, την γραφειοκρατία, δεν έχουμε λεφτά να νοικιάσουμε ένα σπίτι με τον σύντροφο ή τη σύντροφό μας για να ξεκινήσουμε οικογένεια, αλλά ο λαθρομετανάστης μπορεί να στεγαστεί και μάλιστα τζάμπα. Και να τελικά που μόνο τυχαίο δεν ήταν το νομοσχέδιο για την απαγόρευση δόμησης σε ακριβώς αυτές τις περιοχές με λιγότερους από 2.000 κατοίκους, που έκανα και βίντεο πριν από λίγο καιρό. Να γιατί λοιπόν απαγόρευσαν στον Έλληνα να χτίσει. Τώρα σιγά σιγά τα κομμάτια του παζλ μπαίνουν στη θέση τους. Αν δεν σταθούμε όρθιοι τώρα, αν δεν υψώσουμε φωνή αντίστασης, σύντομα δεν θα αναγνωρίζουμε την ίδια μας τη χώρα. Αυτό δεν είναι ανάπτυξη, είναι αντικατάσταση. Και θα το πω, είναι ο ορισμός της εθνικής προδοσίας. Και ενώ δεν το κάνω συχνά, αυτή τη φορά θα παρακαλέσω κοινοποιήστε αυτό το βίντεο παντού να το μάθουν όλοι. Τουλάχιστον να ξέρουν τι έρχεται.